πήρες τώρα αυτό? Πήγαινε το πίσω. Χαιρέτα, βλάκα, μας βλέπουνε. Ρόμπερς θα γίνουμε. Και εσύ τι ζωή τραβάς? Άμα ήξερα θα σου λέγα. Απατεώνες. Και εσύ πήρες το τουφέκι και έριξες. Ναι, φοβήθηκα. Ρίχτου, λεφτρέ. Κομμωδία. Ποιος είναι αυτός που τη χαρά μου κλέβει? Τι του χρωστώ? Κάλαχα να κατέβουμε. Εδώ δεν ξέρετε ακόμα τι ήταν ο άνθρωπος. Αλβανός, Ρώσος, Κινέζος. Και ποιος είναι Κωστάκη, το FBI? Να τρέξεις κάτω με το μαχαίρι να κάνεις τι? Τρελός είσαι? Αν κάτσω εδώ όλη τη νύχτα και περιμένω θα τρελαθώ. Το καταλαβαίνεις? Δηλαδή τι κάνουμε τώρα εδώ? Διακοπές? Μαρίνα! Τραγωδία. Κούκλα θα γίνεις άμα δεν κλαις. Αλλιώς θα χαλάσουν τα μάτια σου. Και οι άντρες αυτές ερωτεύονται, με τα ωραία μάτια. Ναι, καλά. Καλάθια. Πριν έρθουμε συμφωνήσαμε κάτι? Ναι, αλλά δεν μας φταίνε σε τίποτα τα παιδιά. Σου ζήτησα εγώ τίποτα και μου απολογείσαι. Δεν απολογούμε, τρελαίνομαι που δεν καταλαβαίνω τι μου έχει συμβεί. Που πάει να πει? Φόβος. Τι να κάνουμε, γιατρέ, φόβος. Και όταν φοβάται, τι του έχεις μάθει να ρίχνει? Δηλαδή, συγγνώμη τώρα, θα μας δεις χερέστα από πάνω. Θρίλερ.